Ένα καταπληκτικό γκολ τώρα, φίλες και φίλοι, από τον Παναγιώτο Παυλίδη, ο οποίος ξέφυγε από τους αντιπάλους, έκανε αυτό το ψιλοκρεμαστό, κερδίζει την μπάλα, ξεφεύγει εντυπωσιακά από τον αντίπαλό του, βγάλει και την παράλληλη σέντρα. Ένα καταπληκτικό γκολ, ένα καταπληκτικό γκολ, φίλες και φίλοι, με τον Θοδωρή τον Ισαριώτη, ένα γκολ για Όσκαρ, το οποίο όμως πάσα από τον Καραγιάννη. Να τώρα αν θα γίνει το 3-0 και η μπάλα στα δίχτυα. Το γκολ από τον Κώστα τον Πετούση, ταχύτατος ως συνήθως. Οι προϋποθέσεις είναι καλές για να γίνει τώρα μια μεγάλη φάση. Και να το 4-0, η εξαιρετική σέντρα πάρε βάλε από τον Τάση τον Καραγιάννη για τον Θοδωρή τον Ισαριώτη. Ένα ακόμα γκολ από τον Ισαριώτη, μία ακόμα assist.